συναδέλφοι σε συνάδελφοι. Η περίοδος της καραντίνας και της πανδημίας για εμάς τους εργαζόμενους του κλάδου, τους εργαζόμενους της Fair Data, απέδειξε περίτρανα ότι στόχος των αφεντικών μας, στόχος της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και των αστικών επιτελείων τους, είναι η διασφάλιση και η αύξηση των κερδών τους με όποιο κόστος. Ακόμα και αν αυτό σήμαινε να τεθεί η δική μας υγεία και η υγεία των οικογενειών μας σε κίνδυνο. Όσο κροκοδίλια δάκρυα κι αν έριξαν, όσο κι αν προσπάθησαν να μας πείσουν περί ατομικής ευθύνης, εμείς οι εργαζόμενοι τους απαντήσαμε ότι μένουμε δυνατοί, αλλά δεν μένουμε σιωπηλοί. Με τη σημερινή μας μέρα δράσης, στέλνουμε ξανά ηχηρό μήνυμα στους εργοδότες μας, στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, σε όσους θέλουν να λογαριαστούν μετά, ότι οι εργαζόμενοι είμαστε εδώ. Λογαριάζουν χωρίς τον ξενοδόχο και τους λέμε ξεκάθαρα ότι δεν θα πληρώσουμε άλλο. Δεν θα πληρώσουμε εμείς και οι οικογένειές μας την κρίση. Άλλωστε, έχουμε πείρα από την προηγούμενη κρίση που το μάρμαρο το πληρώσαμε πάλι εμείς. Τα βάρη φορτώθηκαν στις δικές μας πλάτες. Ως σωματείο εργαζομένων στη First Data, από την πρώτη στιγμή βρεθήκαμε στο πλευρό των εργαζομένων. Από την πρώτη στιγμή ήμασταν κυριολεκτικά το αποκούμπι και η φωνή των εργαζομένων. Κάναμε παρεμβάσεις σχεδόν κάθε εβδομάδα για μέτρα προστασίας, για να τηρούνται οι αποστάσεις, για να απομακρυνθούν οι ευπαθείς ομάδες, για να αποσυμφορηθούν οι χώροι δουλειάς. Βγάζαμε συνεχώς ανακοινώσεις. Βρεθήκαμε μέσα στα κτίρια, παρά το ότι με πρόσχημα την πανδημία και τη διασπορά προσπάθησαν να απαγορεύσουν την είσοδο μέχρι και στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Προχωρήσαμε σε δύο στάσεις εργασίας, σε περιοδίες μέσα στους χώρους δουλειάς. Παλέψαμε και κερδίσαμε την πληρωμή 5 εργαζομένων που ήταν σε κατοίκον περιορισμό λόγω ύποπτων συμπτωμάτων COVID, με καταγγελία στην επιθεώρηση εργασίας, με κινητοποίηση στο Υπουργείο Εργασίας, που προφανώς οι πόρτες του ήταν κλειστές για εμάς τους εργαζόμενους. Σε μια περίοδο που η ασυδοσία της εργοδοσίας δίνει και παίρνει. Ωστόσο, η ίδια η συμμετοχή των εργαζομένων, οι πρωτοβουλίες που πήραμε, τους ανάγκασαν να πληρώσουν τους συναδέλφους. Μην ξεχνάμε ότι πριν λίγο καιρό το ίδιο σωματείο υπέγραψε πρώτη φορά συλλογική σύμβαση εργασίας με αυξήσεις για όλους. Τους έπεφτε βαριά άλλη μια νίκη για μας. Γι' αυτό και πήραν όλα τα απαραίτητα μέτρα. Οι εργαζόμενοι όμως έστειλαν το μήνυμα στην εργοδοσία πως δεν θα τους περάσει. Αυτό τους λέμε και τώρα. Την ίδια ώρα που έχουν την πλειοψηφία των εργαζομένων σε τηλεεργασία, την ώρα που μια μάνα πρέπει να επιλέξει να κρατήσω το παιδί μου ή να απαντήσω το πελάτη, την ώρα που προσπαθούν να μας απομονώσουν στα σπίτια τους, την ώρα που αυξάνουν τα κέρδη τους αυτοί και εμείς δουλεύουμε με ωράρια λάστιχο, με τις επαγγελματικές ασθένειες αλλά και τις ψυχολογικές συνέπειες να μας χτυπάνε την πόρτα, την ώρα που κάνουν και έρευνα για να μονιμοποιήσουν τη τηλεεργασία, τους λέμε ότι η θέση μας είναι πίσω στους χώρους δουλειάς. Να πάρουν τώρα όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας, να μην διανοηθούν να απολύσουν κανένα συνάδελφο. Απαιτούμε από την κυβέρνηση να καταργηθούν όλες οι αντεργατικές πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Απαιτούμε να πάρουν πίσω όλα τα αντεργατικά τους σχέδια, μαζί και την τηλεεργασία. Συνάδελφοι, καλούς αγώνες.